αμήν. Κύριε και Δέσποτα της ζωής μου, Θεέ, αργίες, περιεργίες, φιλαρχίες και αρχολογίες μου ημιδός. Πνεύμα δε σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης χαρισέ μη το σοδούλο. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δώρισέ μη το οράντα εμά πτέσματα και μη κατακρίνει τον αδερφό μου, ό,τι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Από το Οδύσσια TV, από το κύριο Βασιλιάδη, έχετε μιλήσει. Α, ναι, ναι, ναι. Ευχαριστώ καλώς ήρθατε. Μόνο που ξέρετε, δεν ξέρω αν θέλετε να το κόψετε αυτό, εγώ δεν μπαίνω σε καλούπια. Ναι, όχι. Αν πάμε 5 λεπτά παραπάνω, κανένα πρόβλημα. Θα πω τι ώρα είναι για να κανένα πρόβλημα. Δει η τηλεόραση. Καταλάβω. Κανένα πρόβλημα. Να είστε καλά. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα είμαστε σε κανονικά πλαίσια. Αλλά ζητώ συγγνώμη, σας είπα και εγώ την ιδιοτροπία μου. Λοιπόν, Πάτερ Αθανάση και αγαπητοί αδελφοί, καλώς ήρθατε. Το θέμα μας απόψε, όπως είχαμε πει, είναι ένα εισαγωγικό, ένα οδηπορικό στην Μεγάλη Εβδομάδα. Η Μεγάλη Τεσσαρακοστή ολοκληρώθηκε με δύο μεγάλες μορφές, πρότυπα ασκήσεως και μετανοίας. Είναι ο Άγιος Ιωάννης, συγγραφέας του βιβλίου που λέγεται «Κλίμαξ», η κλίμαξ των αρετών, και γι' αυτό ονομάζεται Ιωάννης της Κλίμακος, και δεύτερον η Ιωσία Μαρία η Αιγυπτία. Με μια παρεμβολή μιας μεγάλης δεσποτικής εορτής, εορτής του Χριστού, δηλαδή αυτός είναι ο μόνος Κύριος και Δεσπότης της ζωής μας, της εισόδου του Χριστού στα Ιεροσόλυμα, Βαγίων, εισερχόμεθα εις τη Μεγάλη Εβδομάδα. Η Μεγάλη Εβδομάδα, όπως λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, είναι μεγάλη όχι επειδή ξεπερνάει σε ώρες τις άλλες εβδομάδες, 168 ώρες έχει κάθε εβδομάδα, τόσες ώρες έχει και η Μεγάλη Εβδομάδα. Αλλά λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, ονομάζεται Μεγάλη Εβδομάδα για τα μεγάλα γεγονότα τα οποία συνέβησαν μέσα σε αυτήν. Η Μεγάλη Εβδομάδα είναι φανέρωση του διπλού μυστηρίου της ζωής. Είναι το μυστήριο του Θεού από τη μια πλευρά και το μυστήριο του ανθρώπου από την άλλη. Έχουμε την κορύφωση της κενώσεως του Χριστού μας, του Θεανθρώπου. Εκένωσεν εαυτόν μορφήν δούλου λαγών. Η ενανθρώπιση είναι και κένωση. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό, πάλι ένα σχήμα που δίνει ο Μεγάλος Ιεροκήρυκας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, θα σας πω. Λέγει ότι αν σκεφτούμε ότι ένας άνθρωπος γίνεται κουνούπι. Ο άνθρωπος να γίνει κουνούπι. Πολύ μεγαλύτερο είναι αυτό το βήμα που έκαβε ο ίδιος ο Θεός με το να γίνει άνθρωπος. Ταπεινώθηκε γιατί έγινε κάτι που δεν είναι. Τα Χριστούγεννα τη ψάλλουμε. Εγένετο ο ουκίν δι ημάς. Για μας και για τη σωτηρία μας έγινε αυτό που δεν ήταν. Και ούτε μπορεί να γίνει ο Θεός. Εδώ ένας αξιωματούχος της πολιτείας, βλέπετε, γίνεται κάποιος υπουργός και δεν μιλώ πολιτικά ούτε κομματικά, και στο τέλος του λέμε «Κύριε Υπουργέ, Κύριε Υπουργέ», σε ένα δικαστή λέμε «Κύριε Πρόεδρε, Κύριε Δικαστά», σε έναν καθηγητή λέμε «Κύριε Καθηγητά». Είναι, το θέμα είναι να μην χάσουμε το αξίωμά μας, με το οποίο μας ξέρει ο κόσμος. Και εδώ ότι ο Θεός γίνεται άνθρωπος, γίνεται ένα κουνούπι ο Θεός, ούτε καν το προσέχουμε. Κι όμως αυτό είναι το μυστήριο του Θεού. Αυτός ο οποίος λοιπόν σαρκώθηκε δι' ημάς τους ανθρώπους, εκενώθηκε, άδειασε τη μεγαλοπρέπεια, τη δόξα του, για να τον χαστουκίσουμε, να τον βρίσουμε, να τον βλασφημίσουμε, να τον σταυρώσουμε. Τα πάντα προσύεται για να σώσει τον άνθρωπο. Δέχεται τα πάντα για να σώσει τον άνθρωπο. Δηλαδή αυτά που έπρεπε να πάθουμε εμείς τα παθαίνει εκείνος. Αυτή είναι η κένωση λοιπόν του Θεού, αλλά δεν μας συγκινεί τους περισσότερους καθόλου. Τι συνηθίσαμε ή δεν μπορούμε λόγω του σκοταδιού που έχουμε μέσα μας να πλησιάσουμε αυτή την πραγματικότητα. Έπειτα βλέπουμε την δαιμονική έπαρση του ανθρώπου. Από τη μία πλευρά έχουμε την ρεαλιστικότερη έκφραση της Θείας Αγάπης,
της ανιδιοτέλειας του Θεού. Και από την άλλη έχουμε την αξιοθρήνητη, αχαρακτήριστη κυριολεκτικά, δεν υπάρχει λόγος, λέξη για να την χαρακτηρίσει, στάση του ανθρώπου. Αν ξέραμε τι κάναμε. Εάν ήξερα, λέει, τον Κύριο, ούκαν τον Κύριο της δόξης εσταύρωσα. Εάν μπορούσαμε να καταλάβουμε, δεν θα σταυρώναμε τον Κύριο του ακτίστου φωτός, τη σωτηρία μου δηλαδή, τη δόξη. Δόξα είναι το άκτιστο φως της χάριτος του Θεού. Και επομένως το μυστήριο του ανθρώπου αντίστροφα, ενώ ο Θεός βλέπουμε την κίνηση της ταπεινώσεως, της κενώσεως και της αγάπης. Από αγάπη εισήλθε στον κόσμο, στην ιστορία και υπέστη όσα υπέστη. Από την άλλη πλευρά βλέπουμε τον άνθρωπο, ενώ επλάστη για να αγαπάει η Αντιγόνη η δική μας, τι λέει στους Σοφοκλέους στην τραγωδία. Ούτε συνέκτην, αλλά συμφιλήνευε. Δεν γεννήθηκα, δεν έγινα για να μισώ, αλλά για να αγαπώ. Εμείς όμως βλέπετε και οι ειδωλολάτρες, οι εθνικοί που ζητούσαν σωτηρία, ζητούσαν τον Χριστό, πώς συλλαμβάνουν αυτά τα πράγματα. Η βίωση λοιπόν αυτών των πραγμάτων, και βίωση δεν σημαίνει μία συναισθηματική προσέγγιση. Πάμε κοντά συναισθηματικά, Χριστούλη μου, τι σου έκανα, τι έκανα, σου μιλούσαμε έναν καλλιτέχνη προηγουμένως στο σπίτι, και έναν άνθρωπο ισορροπημένο, λογικό και ορθόδοξο Έλληνα, δεν θα πω το όνομά του, δεν έχει σημασία, και του έλεγα αυτό που μου αρέσει σε σένα είναι ότι αυτά που τραγουδάς, δεν τα τραγουδάς, τα ψάλλεις. Ενώ βλέπετε το χειρότερο πράγμα αυτή την εβδομάδα είναι να πάρουν στα χέρια τους κάποιοι καλλιτέχνες τα ιερά και τα όσια, την υμνολογία, τι παθαίνει το Κύριε οι εμβολές αμαρτίες περιπεσούσα γίνει. Μου θυμίζει κάποιους, πατέρ, κι εσείς θα το αισθάνεστε, και δεν είναι αυτό ιδιοτροπία. Νομίζουμε ότι όσο πιο ηθοποιήστηκα μιλήσουμε, τόσο καλύτεροι γινόμαστε. Έρχεται λοιπόν ο άλλος και σου λέει το πιστεύω. Πιστεύω εις ένα Θεό, πατέρα, παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, δηλαδή το κάνει θέατρο. Ενώ πας, γι' αυτό αγαπάω τα μοναστήρια και μακάρι να μου να μπορούσα να με αυτή τη βδομάδα τη μεγάλη στα αγιορείτικα μοναστήρια, ο αγιορείτης διαβάζει και μαζί και εμείς οι κληρικοί που μιμούμεθα το Άγιον Όρος. Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης. Είναι μια ισορροπημένη έκφραση και αυτό είναι η αταραξία των λογισμών που λέγει ο Απόστολος ο Ιερός Χρυσόστομος. Η αταραξία των λογισμών. Ενώ το άλλο δείχνει κυριαρχία μέσα μας και πάνω μας των λογισμών, του ανθρωπίνου συναισθηματισμού, του θεατρικού δηλαδή τρόπου. Οπότε αυτή την εβδομάδα έχουμε το τραγούδι της πίστεως. Ψάλλουμε την πίστη μας που είναι συγχρόνως και ζωή της Εκκλησίας. Ποιος είναι ο στόχος των Αγίων Πατέρων οι οποίοι συγκρότησαν τις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας? Ξέρετε, είναι από τις αρχαιότερες ακολουθίες. Ήδη τον 4ο αιώνα, τέλη του 4ου αιώνα, είναι όλα αυτά έτοιμα. Αυτά που λέμε σήμερα τα λέγανε και τότε. Έχουμε την Εθερία, η Σίλβια, μια Ισπανίδα αρχόντισσα, η οποία πραγματοποίησε το όνειρό της να πάει στους Αγίους Τόπους. Και έμεινε αρκετό διάστημα, πάνω από μήνα, 40 μέρες, και κυρίως επικεντρώνει τα όσα γράφει, ήξερε γράμματα καλά, επικεντρώνει τα πράγματα εις τη Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι η λεγόμενη «Peregrinatio Etheriae», δηλαδή το προσκύνημα το ιεραποστολικό, το προσκύνημα της Εθερίας, με άλβα γιώτα. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα ίδια διαβάζονται, απαγγέλλονται και σήμερα όπως και τότε. Έχουμε λοιπόν τον στόχο των πατέρων που είναι η βίωση των πραγμάτων. Όταν λέμε βίωση, σημαίνει να ζήσουμε. Και όταν είναι να ζήσουμε, δεν είναι δια της λειτουργίας της μνήμης. Να ζήσουμε δηλαδή κάποια γεγονότα του παρελθόντος. Αλλά βίωση εδώ σημαίνει να μετατεθούμε εμείς στην εποχή εκείνη. Το έχουμε πει και στην περίπτωση των Χριστουγέννων και της βαπτίσεως, λέμε σήμερον ο Χριστός βαπτίζεται, σήμερον ο Χριστός γεννάται, σήμερον ο σταυρώνεται, κρεμάται. Δεν είναι μία χρήση ενός χρονικού επιρρήματος απλούστατα για να μετατεθεί η σκέψη μας.
είναι να μετατεθούμε εμείς στα γεγονότα. Και όταν λέμε σήμερα, σημαίνει ότι έγινε τότε μοναδικά εφάπαξ μέσα στην ανθρώπινη ιστορία, αυτό γίνεται και σήμερα και μετέχουμε και εμείς. Άρα μην χρησιμοποιούμε χρόνο παρελθόντος. Τελειώνουμε μια ακολουθία, ήσουν και εσύ εκεί. Ήμουν παρόν. Και σήμερα ζω πάλι αυτά τα οποία συνέβησαν τη Μεγάλη Εβδομάδα στην εποχή του Χριστού μας. Βέβαια, εμείς έχουμε ένα πρόβλημα ότι συμμετέχουμε αποσπασματικά. Οι μοναχοί, και γι' αυτό υπάρχουν πολλοί που προσφεύγουν και καταφεύγουν αυτές τις μέρες στο Άγιον Όρος, αυτοί μετέχουν στην πληρότητά τους όλα τα διαβάσματα που λέει ο λαός της Εκκλησίας. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός. Τα πάντα. Μπαίνουν εις το καθολικό, στο ναό, δηλαδή εκεί που μαζεύονται καθόλου, μαζεύονται όλοι. Και έτσι λοιπόν, έστω όμως και αποσπασματικά και εμείς οι κληρικοί και εσείς οι λαϊκοί, τουλάχιστον ας συμμετάσχουμε σε αυτά που έστω αποσπασματικά ψάλλονται και προσφέρονται εις τις ακολουθίες μέσα στον κόσμο. Είναι σε όλα τα κείμενα, στα στους ύμνους και λοιπά, και τα και ύμνη, αδόμενα κείμενα είναι, έχουμε ένα σχήμα που παρακολουθούμε την δημιουργία του κόσμου, τα παλαιοδιαθηκικά κείμενα, γενέσεως και λοιπά, είναι μετά η πτώση του κόσμου και η αναδημιουργία. Όλη η ανθρώπινη ιστορία από τη στιγμή που ο Λόγος του Θεού είπε γεννηθεί το φως, είναι, συμπυκνώνεται και διαιρείται σε αυτούς τους τρεις σταθμούς. Είναι η δημιουργία, η πτώση και η αναδημιουργία. Η ανακαίνιση δηλαδή του κόσμου που γίνεται εν Χριστώ. Είναι λοιπόν παροντοποίηση των γεγονότων, γίνονται παρόντα και πάλι και προσφέρονται τα βιώματα των χριστιανών που έζησαν στην εποχή του Χριστού, εκείνων που μπήκαν μετά στην Εκκλησία από την Πεντηκοστή. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Στα όσα προσφέρει ο ύμνος, η μουσική, οι πράξεις, έχουμε και πράξεις, η λιτάνευση του Σταυρού, η αποκαθήλωση, το ευχέλαιο που παρεμβάλλεται, η ονειπτήρας που παρεμβάλλεται, είναι ένα δρόμενο, ένα είδος χριστιανικού θεάτρου, το οποίο καθιστά περισσότερο προσιτό κάποιο γεγονός που συνδέεται με τα πάθη του Χριστού και την Ανάστασή Του. Εκείνο όμως που έχει ιδιαίτερη σημασία, και εδώ θα μείνουμε λίγο περισσότερο, είναι η προσφορά προτύπων σε όλα αυτά τα οποία ψάλλονται, διαβάζονται και ζούμε κατά τη Μεγάλη Εβδομάδα. Μία σειρά προτύπων. Το πρότυπο, το πρώτο, είναι ο Ιησούς Χριστός, ως θεάνθρωπος. Μας αφήνει, καταλυμπάνει υπογραμμών ή να τη σύγχρεση αυτού επακολουθήσω. Ως θεάνθρωπος, και εδώ ως άνθρωπος, ενωμένος με τον Θεό, μας αφήνει, μας δίδει ένα πρότυπο ζωής το οποίο πρέπει να ακολουθήσουμε. Και αυτό λέμε μίμηση Χριστού. Με τη διαφορά ότι η μίμηση Χριστού, όπως εγγράφονται κείμενα στην Δύση, η μίμηση του Χριστού δεν είναι υπόθεση της διανοίας ή της δυνάμεως του ανθρώπου. Θα το κάνω ένα είδος ηθικής συμπεριφοράς, αλλά η μίμηση του Χριστού είναι δια της Θείας Χάριτος ακολουθία, να πάρουμε τον δρόμο που χάραξε ο Χριστός μέσα στον δρόμο. Αυτό που λένε οι Απόστολοι και κυρίως ο Απόστολος Παύλος. Το «Είνα τη σύχνεση αυτού επακολουθήσομεν», αυτό γίνεται μόνο με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Εμείς είμαστε μια σκέτη αποτυχία. Ό,τι κάνουμε στη ζωή μας, και ο αγιότερος των ανθρώπων τα λένε οι ίδιοι Άγιοι για τον εαυτό τους, καταλήγουμε σε μια μεγάλη αποτυχία, αν στηριχτούμε στον εαυτό μας. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος, «Πάντα ισχύω εν το ενδυναμούντι με Χριστό». Όλα τα μπορώ, τα καλά, τα σωτήρια, με τη δύναμη που μου δίνει ο Χριστός. Κάθε μέρα λοιπόν έχουμε στις ακολουθίες μία σπουδαία ποιμαντική, μία σπουδαία διδασκαλία και νουθεσία με τους ύμνους, τα αναγνώσματα και τις λειτουργικές πράξεις. Τα ανθρώπινα πρόσωπα, οι ανθρώπινες συμπεριφορές,
στη σχέση τους με τα πάθη του Χριστού μας έχουν και αυτά τεράστια σημασία. Βλέπετε, δούλεψαν πολλοί πατέρες της Εκκλησίας. Ονόματα ακούμε, το Σοφρόνιο Ιεροσολύμων, τον Πατριάρχη, που μαζί με τον Άγιο Μάξιμο ήταν έκπτωτος τότε, τον 7ο αιώνα, με τον Άγιο Μάξιμο, ένα καλό ιερό, ένα μοναχό, αλλά τι αναστήματα ήταν, και οι δύο κράτησαν στους ώμους τους την πίστη, όταν όλη η αυτοκρατορία είχε γίνει αιρετική από τον αυτοκράτορα μέχρι τον τελευταίο πολίτη σχεδόν. Ο Άγιος λοιπόν, και μετά η Αγία Κασιανή, όλοι λέμε πάμε να ακούσουμε το τροπάριο της Κασιανής. Και να σας πω και κάτι, επειδή και εγώ τώρα στα γεράματα, αν πάμε για να ακούσουμε το τροπάριο, ας μην πάμε. Γι' αυτό υπάρχουν βιβλία, πριν πάμε ας το διαβάσουμε. Υπάρχουν και κείμενα, μεταφράσεις, ας το διαβάσουμε πρώτα να, με τη χάρη του Θεού κάνοντας το σταυρό μας, σαν να προσευχόμεθα, προσευχή είναι, να μπορέσουμε να καταλάβουμε έστω και λίγο αυτό που προσφέρει η μεγάλη αυτή Αγία Ποιήτρια της Εκκλησίας, η Κασία ή η Κασία με ψιλογιώτα ή η Κασιανή. Στο επίκεντρο λοιπόν όλης της Μεγάλης Εβδομάδας βρίσκεται το πρόσωπο του Θεανθρώπου. Θα προχωρήσουμε βήμα προς βήμα να δούμε κάποια πράγματα. Τη Μεγάλη Δευτέρα έχουμε ένα προηγούμενο. Είναι η θριαμβευτική είσοδος του Χριστού στα Ιεροσόλυμα. Ο βασιλεύς Χριστός, βασιλέα τον έλεγε ο κόσμος. Ξέρετε, είχε θρέψει τους πεντακισχυλίους, έθρεψε και τέτρακισχυλίους, λένε οι δύο παραδείγματα που έχουν οι Ευαγγελιστές. Και επομένως λέει ο άλλος, λέει, αυτός είναι σπουδαίος. Με ένα θαύμα σου δίνει και τρώει. Είναι ανάγκη να δουλεύουμε και έτσι μπορεί να το πάρει κανείς. Κόβει και σήμερα. Και κάτι άλλο. Οι Φαρισαίοι που ήσαν οι ρατσιστές, εθνικιστές, με την έννοια του ρατσισμού εθνικιστές, όχι πατριώτες. Άλλο εθνιστής και άλλο εθνικιστής. Νατσιοναλίσμος, νατσιοναλίστας. Οι Φαρισαίοι λοιπόν, οι οποίοι είναι οι πρώτοι σιωνιστές, τότε δημιουργείται το ιμπεριαλιστικό πνεύμα του σιωνισμού, τα λέμε εμείς συχνά εδώ, οι Φαρισαίοι θα ήθελαν τον Χριστό για να διευκολύνει το έργο τους. Γι' αυτό βλέπετε οι δυνάμεις του κόσμου προσπαθούν να βρουν κάποιον νέο πολιτικό ο οποίος μπορεί να γίνει δεκτός από το λαό, μπορεί να μαγεύσει και να επηρεάσει το λαό. Αυτή είναι η μέθοδος της πολιτικής σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους αιώνες. Οι Φαρισαίοι λοιπόν, αν ο Χριστός τους έλεγε «Παιδιά, είμαι στη διάθεσή σας και θαύματα θα κάνω», σου λέει «Αυτός μας χρειάζεται». Άμα έχουμε πρόβλημα, θα βλέπει ο κόσμος ένα θαύμα του Κυρίου αυτού και θα έρχεται σε εμάς, αφού θα διαφεντεύουμε εμείς τα πράγματα. Όταν ο Χριστός διακήρυτε όμως ότι η βασιλεία του δεν έχει σχέση με τη βασιλεία του κόσμου και τα αμαρτήματα τα οποία, με τα οποία συνδέεται, αλλά είναι βασιλεία ουράνιος, είναι η χάρη του Θεού η βασιλεία του. Και οι βιαστές την καταλαμβάνουν. Ξέρετε, εμείς έχουμε και εμείς ένα βιασμό, μια δικτατορία είχαμε χτες, μας θύμισε η ιστορία, άλλη αμαρτία, ο Χριστός δεν κάνει δικτατορία. Και εμείς έχουμε τον βιασμό μας, όπως κάνουν τώρα τσιγαντιστές και όλοι οι άλλοι που βιάζουν. Βιάζει και ο Χριστός ή βιάζει ο χριστιανός τον εαυτό του. Οι βιαστές καταλαμβάνουν τη χάρη του Θεού, τη βασιλεία των ουρανών. Ποιος είναι ο βιασμός μέσα μου? Να σκοτώσω το θηρίο, τη δικτατορία που έχω μέσα μου. Εάν δεν σκοτώσω το θηρίο, το διάβολο που έχω μέσα μου, δεν είναι δυνατόν να γίνω χριστιανός. Από εδώ αρχίζει, από το θάψιμο του παλαιού εαυτού μας, αρχίζει η ζωή μας ως χριστιανών. Επομένως, μπήκε ο Χριστός ως βασιλεύς, ο κόσμος δηλαδή τον δέχτηκε ως βασιλεία. Αυτός ο κόσμος, οι περισσότεροι τουλάχιστον, μετά από λίγες μέρες θα λένε «Άρον, άρον, σταύρωσον αυτόν, πάρ' τον και σταύρωσέ τον». Καταλάβατε πόσο αβέβαια είναι τα ανθρώπινα. Ο Χριστός άξερε. Αλλά άφησε να μιλήσουμε εμείς για να είμαστε αναπολόγητοι. Βέβαια, να μας σώσει θέλει. Αλλά δεν μπορούμε να του πούμε μια χαρά είμαστε. Σωζόμεθα κι εμείς. Όχι. Το είδατε πώς σώζεστε. Όταν με δοξάζατε ως βασιλέα τη μία μέρα και την άλλη μέρα είπατε να με σταυρώσουν. Γι' αυτό παίρνει, εισέρχεται στα Ιεροσόλυμα ως βασιλεύς ειρήνης. Και χρησιμοποιεί ένα γαϊδουράκι. Αυτό ήταν η πράξη των ηγεμόνων της εποχής του Χριστού, εθνικών, ειδωλολατρών δηλαδή και Εβραίων.
Όποιος νικούσε, στρατηγός, νικούσε στη μάχη, ηγεμόνας, έκανε μία είσοδο πάνω σε άλογο ή σε άρμα. Αλλά όταν πήγαινε να επισκεφθεί ένα μέρος, χρησιμοποιούσε εκεί τουλάχιστον στα μέρη αυτά ένα γαϊουράκι για να δείξει ότι έρχεται εν ειρήνη, ειρηνικά και όχι με τη δόξα του νικητή, του πολεμιστή. Έτσι λοιπόν η είσοδος του Χριστού με το γαϊουράκι δείχνει την αληθινή φύση της βασιλείας του Χριστού. Είναι βασιλεία άλλου είδους. Άλλου είδους βασιλιάς είναι ο Χριστός μας. Βέβαια είναι βασιλεύς ουρανού και γης. Άρα δεν διεκδικεί την αιμοσταγή, κυριαρχία και βασιλεία των αρχόντων του κόσμου τούτου. Μια άλλη μορφή μετά τον Χριστό που παρουσιάζεται από την αρχή είναι ο Άγιος Ιωσήφ ο Πάγκαλος. Ουδεμία σχέση με τον γνωστό κύριο Πάγκαλο. Δηλαδή ήταν ωραιότατος, γεμάτος ωραιότητα και στην ψυχή και στην συμπεριφορά του. Γι' αυτό ονομάζεται Πάγκαλος. Το παράδειγμα της Παλαιάς Διαθήκης. Έχουμε πολλά προτυπώσεις της Παλαιάς Διαθήκης που επαναλαμβάνονται στις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδος. Η Παλαιά Διαθήκη δίνει μια σκιά των γεγονότων της Καινής Διαθήκης. Και ξέρετε, μην το λέμε εγγραφέ, διότι σήμερα τουλάχιστον οδηγεί αυτό σε διάσπαση της ενότητος Παλαιάς και Καινής Διαθήκης. Η Αγία Γραφή. Η Αγία Γραφή είναι μαζί Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Και όταν λέμε Παλαιά Διαθήκη, δεν εννοούμε τερατουργήματα που κάνανε και τότε οι Εβραίοι όπως και οι Έλληνες και όλος ο κόσμος. Παλαιά Διαθήκη είναι οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Η προφητική μαρτυρία. Οι οποίοι προφήτες είναι οι Απόστολοι πρώτων των Αγίων Αποστόλων. Άγιοι της Εκκλησίας μας. Ισαΐας, Ιερεμίας, Οσιέ, Αμός και ούτω καθεξής. Ο Ιερός Αυγουστίνος έλεγε, να το πούμε όπως το μαθαίναμε τότε, συγχωρήστε, πες το την επίδειξη, λέει «Novum Testamentum», Ιερός Αυγουστίνος, λατινικά μιλούσε, «Novum Testamentum in vetere latet», «Vetus Testamentum in novo patet». Τι σημαίνουν αυτά? Η Καινή Διαθήκη κρύβεται, είναι κρυμμένη μέσα στην Παλαιά Διαθήκη. Και η Παλαιά Διαθήκη φανερώνεται, ανοίγει, στην Καινή Διαθήκη. Έχουμε λοιπόν αμοιβαιότητα στη σχέση Παλαιάς και Καινής Διαθήκης. Ο Ιωσήφ είναι ο τύπος του Ιησού Χριστού. Πουλήθηκε. Από ποιους? Από τους αδελφούς του. Αγαπήθηκε όμως από τον πατέρα του και μισήθηκε από τους αδελφούς του. Ταπεινώθηκε. Αλλά υψώθηκε, μολονότι δούλος και δοξάστηκε. Το ίδιο αναφέρεται ο Μωυσής. Ο Μωυσής είναι, σας είπα, παραδείγματα συνεχή από την Παλαιά Διαθήκη για να φανεί ενότητα των δύο διαθήκων. Αυτό που έζησαν εν Αγίω Πνεύματι οι προφήτες προ-εβίωσαν, προ-έζησαν, αυτό γίνεται πραγματικότητα ιστορική με τα πάθη και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Τελικά λοιπόν ο Μωυσής, ο οποίος ήταν ο ελευθερωτής του γένους των Εβραίων, νέος Μωυσής είναι ο Ιησούς Χριστός, που ελευθερώνει ολόκληρη την ανθρωπότητα. Τελικά αποδεικνύεται ότι ο Θεός είναι ο Κύριος της ιστορίας. Το γιατί δεν επεμβαίνει για να ρυθμίσει την ιστορία όπως εκείνος θα ήθελε, την πορεία του κόσμου στην ιστορία, σας είπα, ο Θεός δεν κάνει δικτατορίες. Εμείς κάνουμε. Το έλεγα και χθες στον Άγιο Αντίπα. Κοιτάξτε, πολλές φορές λέμε, γιατί δεν ρίχνει φωτιά ο Θεός, βλέπει τα όσα γίνονται. Και η απάντηση είναι, αν ρίξει φωτιά, θα αρχίσει από μένα. Δεν συμφέρει λοιπόν να ρίξει φωτιά. Καταλάβατε. Για τους άλλους, αν και εγώ αμαρτωλώσει. Και ψηφίζοντας ή υποστηρίζοντας κόμματα, παρατάξεις, πρόσωπα, τα οποία εγκληματούν κατά του λαού, είμαι χειρότερος αμαρτωλός από τους άλλους. Τουλάχιστον εκείνοι έχουν και το πρωτογενές συμφέρον. Εμείς έχουμε ιστερογενές συμφέρον, να μου διορίσουν το παιδί μου και λοιπά. Σας τα λέω αυτά για να δείτε ότι είναι μια ενότητα η ζωή. Και δεν μπορεί να ξεχωρίσει τη μία περιοχή του ανθρωπίνου βίου από την άλλη. Το δίδαγμα τώρα από τον Ιωσήφ είναι ότι η κακία, η μοχθηρία του ανθρώπου δεν μπορεί να ανατρέψει τα σχέδια του Θεού. Ο Θεός μένει Κύριος της ιστορίας. Και θα φτάσει η ιστορία εκεί που ο Θεός θέλει, προσδοκόμεν Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνα. Εκεί θα φτάσει η ιστορία. Μαζί με όλες τις κακίες
τις ανορθογραφίες, τα εγκλήματα τα οποία εμείς διαπράττουμε. Αυτά όμως τα εγκλήματα τα ανθρώπινα και το μεγαλύτερο που είναι τα πάθη του Ιησού Χριστού, του Θεού μας, αυτά τα εγκλήματα δεν μπορούν να ανατρέψουν την πορεία των πραγμάτων εκεί που θα καταλήξουν. Πιστεύω να το είπα σαφώς. Ο Θεός δεν επεμβαίνει για να αλλάξει, δεν κάνει δικτατορία ποτέ ο Θεός. Οι δικτατορίες τις κάνουμε εμείς. Βέβαια εδώ ένα ωραίο, λέγει ο Χριστός μας, όλα τα έχει πει ο Χριστός μας και οι Άγιοι Του. Για κάποιον που θέλει να βοηθήσει την κοινωνία, ιατρέ θεράπευσον σε αυτόν πρώτο. Γιατρέ λέει, θέλεις να θεραπεύσεις, θεράπευσε τον εαυτό σου πρώτα. Λοιπόν, ποιος δικτάτορας είναι θεραπευμένος ο ίδιος για να θεραπεύσει τους άλλους. Γι' αυτό είναι το δαιμονικότερο. Πολλές φορές λέμε, μόνο δεν έρχεται μια δικτατορία. Είναι σαν να λέμε, ας το Χριστό, δεν έρχεται ο διάβολος να μας σώσει. Αυτό λέμε. Αλλά είμαστε τόσο αφελείς που δεν το καταλαβαίνουμε. Ιατρέ θεράψω σε αυτόν πρώτο. Δεν ξέρω πόσοι είστε γιατροί ανάμεσά μας. Σας αγαπώ διότι εγώ συνεχώς δίπλα στους γιατρούς. Τους, ή εκείνοι μάλλον είναι δίπλα μου. Και τους χρειάζομαι και τους αγαπώ. Και είμαι υπερήφανος για πολλούς γιατρούς. Λοιπόν, να βλέπεις ένα γιατρό που είναι 250 κιλά και να μου λέει θα πρέπει να δυνατήσεις. Λοιπόν, δεν πάω παρακάτω, το λέω από αγάπη. Ιατρέ θεράπευσον σε αυτόν πρώτον. Το παράδειγμα μετά, βλέπετε παίρνει παραδείγματα το Ευαγγέλιο που στα προσφέρει και τα αναλύουν με θαυμάσιο τρόπο οι Άγιοι Πατέρες. Η ξηρανθή ασική, τι σημαίνει. Είναι η κρίση της ανάξιας ηγεσίας. Έτσι είναι η ηγεσία τότε. Φαρισαίοι, γραμματείς, σαδουκαίοι, ξηραμένοι ασικές, που δεν μπορούν να δώσουν καρπούς, αλλά δίνουν μόνο φύλλα. Ποιμένες πολύ διεύθυραν τον αμπελώνα, μου λέει ο προφήτης Ιερεμίας, αν θυμάμαι καλά, και θα τα ακούσουμε προς το τέλος της Μεγάλης Εβδομάδος. Είναι παρακτικό για μας τους παπάδες, σας βεβαιώ. Είναι από τις στιγμές που με πιάνει κρίση συνειδήσεως. Ο Θεός το ξέρει. Και έρχονται μόνα τους τα δάκρυα. Ποιμένες πολλοί διεύθυραν τον αμπελώνα. Το διεύθυραν είναι ιστορικός. Αόριστος που σημαίνει διαφθείρουν, εναιστοτικός τύπος. Μας διαφθείρουν συνεχώς, μας καταστρέφουν. Οι ποιμένες οι κακοί, που είμαστε και εμείς οι κληρικοί, αλλά και οι πολιτικοί, όσοι ποιμένουν και κυβερνάνε ένα λαό. Γι' αυτό λοιπόν η σική ξηραίνεται. Αρά ξηραίνει. Αρά σημαίνει με κατάρα, είναι δοτική. Θα μου πείτε, κάποτε το άκουσα κι αυτό στη τηλεόραση πάλι ποτέ, έλεγε, κοίταξε κακία, τι του φταίξε το δεντράκι. Λέω, καλά, εντάξει. Πάμε παρακάτω. Η ηγεσία λοιπόν και της εποχής μας, η παγκόσμια και εθνικά η ηγεσία, είναι άξια για να ξεραθεί. Αφού δεν έχει καρπούς αλλά μόνο φύλλα, επίδειξη και λόγια, ακούστε. Και τα ραδιόφωνα και τις τηλεοράσεις κάθε μέρα. Από μια πλευρά καλά μας κάμανε που δικτατορικά έχουμε σιγή των μέσων ενημερώσεως σήμερα και αύριο. Φύγονται και κρίνονται από τα δυσκολότερα προβλήματα του έθνους μας. Έπρεπε να μην ακούσει κανείς τίποτε. Ακούει χιουμορίστες στην τηλεόραση ένα βουλαρίνο τον άνθρωπο που τα βάζει, βρίζει, χωρίς να καταλαβαίνει το Χριστό, την Εκκλησία, την πίστη. Ο Θεός να τον συγχωρήσει και τέτοιες μέρες μάλιστα. Αλλά το είπε σωστά, λέει, αυτές τις μέρες πρέπει ο τύπος να μπορεί να πει κάτι. Κάτι καλό θα βγει από αυτό που θα πει. Δεν μιλεί κανένας γιατί κλείσανε όλα τα μέσα. Δεν ξέρω μήπως παραβαίνετε την νομοθεσία που έρχεστε με τηλεοπτικό φακό στη συνάντησή μας εσείς να πάρετε. Βλέπετε το πολιτικό δεν το αποφεύγεται, διότι πάνε μαζί τα πνευματικά με τα ιστορικά, τα κοσμικά, τα πολιτικά. Λοιπόν, το χάος προέρχεται από τους διεφθαρμένους ηγεμόνες, κυβερνήτες, ποιμένες. Η λέξη ποιμήν για να δείξει τον ηγέτη είναι ήδη στον Όμηρο. Ο Όμηρος αυτό λέει, ποιμένες λαών. Είναι αυτοί που κυβερνάνε τον κόσμο. Εδώ φαίνεται και η ευθύνη των ηγετών. Και αυτό το βλέπουμε στην παραβολή του αμπελώνος. Μεγάλη Δευτέρα. Παραβολή του αμπελώνος.
Στέλνει ο Θεός εργάτες, στέλνει δεύτερους, στέλνει τρίτους. Οι δούλοι του Θεού θα έπρεπε να είναι η ηγεσία του κόσμου, οι δούλοι του Θεού. Και όμως γίνονται σπετεριστές. Σκοτώνουν τους δούλους που στέλνει ο Θεός, τους προφήτες δηλαδή, για να πάρουν κάποιοι ανάξιοι την εξουσία στα χέρια τους, με τη γενικότερη σημασία του ρόλου, του όρου. Ο λαός τι κάνει συνήθως? Επιβραβεύει τους πατεριστές, τους αναξίους διεκδικητές της οποιασδήποτε εξουσίας. Αυτό μπορεί να συμβεί στον πλήρο. Ένας ο οποίος μπαίνει στον πλήρο, παλαιότερα μάλιστα, τώρα δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά παλαιότερα για να κερδίσει. Έχω ακούσει ανθρώπους να λένε θα γίνω παπάς. Δεν του λέω, δεν μπορείς να γίνεις παπάς. Έχεις κολλήματα. Μπορείς να γίνεις Άγιος με τη μετάνοια, αλλά παπάς στην Αγία Τράπεζα δεν μπορείς να γίνεις. Και του λέω, γιατί θέλεις να γίνει? Δεν θα παίρνω δεύτερο μισθό. Που το έχουν πει παλαιότερα, σήμερα διαιρωτώ με. Αυτοί όλοι που μπαίνουν, μακάρι να είναι οι πιο ευλογημένες περιπτώσεις και ο χειρότερος από όλους να είμαι εγώ. Ας βάλουμε και το πονηρό μέσα μας. Γιατί ο άλλος γίνεται παπάς? Θα μου πείτε, δεν θα πάρει κρατικό μισθό. Εντάξει, δεν προχωρώ παρακάτω τέτοιες μέρες. Αλλά βλέπετε, στα ιερότερα πράγματα επικρατεί συνήθως η εγωιστική βουλημία του καθενός. Πώς θα αποκτήσω, πώς θα σφετεριστώ εξουσία, δύναμη κλπ. Ξέρετε, υπάρχει και κάτι άλλο, μια και το είπα. Είναι η μανία κάποιων ανθρώπων να κυβερνάνε τους άλλους και να γίνονται όχι πνευματικοί, γιατί αν δεν έχεις χάρη Αγίου Πνεύματος, πνευματικός δεν είσαι. Τόσα χρόνια είδατε τι λέω με τη χάρη του Θεού, το πιστεύω. Εγώ είμαι νοσοκόμος, δένω τις πληγές άμα έρχεται κάποιος τραυματίας και μετά τον παραπέμπω σε κανονικούς γιατρούς που είναι καλοί πνευματικοί που έχουν χάρη, αγιορείτες, μοναστηριακοί κλπ. Εγώ είμαι νοσοκόμος, δεν έχω τη συνείδηση ότι είμαι γιατρός. Ένας είναι ο γενικός αρχίατρος στο νοσοκομείο της Εκκλησίας που λέγεται Ιησούς Χριστός. Και γιατροί είναι οι Άγιοι, οι πατέρες κλπ. Οπότε λοιπόν έχουμε την τάση να είμαστε, να εξουσιάζουμε τον άλλον. Πώς γινόμαστε, γκουρού? Δηλαδή, επεμβαίνουμε, κατακυριεύουμε τους άλλους, επιβαλλόμεθα, διότι μας αρέσει να κυβερνάμε τους άλλους. Και φτάνουμε σε σημείο, το έλεγε ο πατήρ Γεύτης, ο Ερζεγομίνης, μια μέρα, πολύ παλιά, μιλούσαμε μαζί στην Λιβαδιά, ο νυν αρχιεπίσκοπος, να είναι καλά, μας είχε καλέσει ως θυγών και λεβαδίες, τον πατέρα Γεύτης και εμένα. Λοιπόν, ο πατήρ Γεύτης το έλεγε, λέει, κοιτάξτε πού φτάνουν, λέει, οι πιστοί. Με παίρνουν τηλέφωνο μία ώρα τη νύχτα. Τι να κάνω, δεν μπορώ να κοιμηθώ κλπ. Το ίδιο το θάρρος, το θράσος το έχουμε δώσει εμείς. Εξαρτάται η ζωή των άλλων από τη δική μας βούληση και θέληση και απόφαση. Και λέει ο πατήρ Αθανάσιος, ο Γεύτης, λέει, τους λέω, άκουσε ρε παιδάκι μου, μου είπες ότι θα πας από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη και στο δρόμο στη Λάρισα χάλασε το τρένο. Όπως θα πας πετώντας ποδαρόδρομο, οτιδήποτε είναι δουλειά δική σου. Τι μου ζητάς να σου πω εγώ πώς θα πας? Εσένα σε ενδιαφέρει ότι ο σκοπός σου είναι να φτάσεις στη Θεσσαλονίκη. Επομένως λοιπόν έχουμε και περιπτώσεις που κι εμείς αναξίως θέλουμε να κυβερνάμε, αισθανόμαστε ειδονή να εξουσιάζουμε τον άλλον, όχι με πονηρό, σεξουαλικό κλπ. Μην το πάμε όλα εκεί πέρα. Αλλά είναι χειρότερο αυτό, είναι δαιμονικό να θέλω να επιβάλλω τη θέλησή μου, να κινώ, να κατευθύνω τον άλλον, ο οποίος ειδονίζεται, αισθάνεται χαρά και ευφροσύνη, να μην παίρνει αποφάσεις μόνος του, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόμε και βαδίζω, αλλά να κατευθύνεται σύμφωνα με τις υποδείξεις ενός αμφιβόλου ποιότητος πνευματικού. Εμένα δηλαδή. Ό,τι πει ο Παπαγιώτης, όχι, ό,τι πει ο Χριστός. Ο ρόλος ο δικός μας είναι να διαπορθμεύουμε, να μεταφέρουμε τον Λόγο του Χριστού όπως οι Άγιοι στον συνάνθρωπο. Αυτό κάνουμε και στην εξομολόγηση. Και λέω, σε αυτή τη στιγμή προηγουμένως ήρθα από μια εξομολόγηση και έλεγα το εξής, είμαι επηρεασμένος ακόμη. Αν δεν είχα το πετραχύλι, αυτά που σου λέω τώρα, αδελφέ, δεν θα στα έλεγα. Θα φαινόταν ότι θέλω να σε κατευθύνω. Απλούστατο το πετραχύλι είναι Ιησούς Χριστός.
Και αυτά που πρέπει να ακούσεις είναι ό,τι είπε και έζησε ο Χριστός μας και οι Άγιοι Του. Την Μεγάλη Τρίτη, οι άρχοντες του κόσμου συνασπίζονται εναντίον του Χριστού παρά τις αντιθέσεις μεταξύ τους. Ξέρετε, οι μεν Φαρισαίοι ήταν οι άκρατοι εθνικιστές, ρατσιστές, να μην πω τώρα παρατάξεις της εποχής μας, η άκρα δεξιά της τότε εποχής. Οι Σαδουκαίοι ήταν η άκρα αριστερά, οι πιο φιλελεύθεροι εντός εισαγωγικών, τα πουλούσαν όλα. Οι Φαρισαίοι ήθελαν τη δόξα του Ισραήλ, σιωνισμός, να κυριαρχήσει στον κόσμο και έγινε σήμερα. Οι Σαδουκαίοι τα πουλούσαν όλα, στους Ρωμαίους κλπ. Απέναντι στον Χριστό συμφωνούν και οι δύο. Δίνουν τα χέρια και οι δύο μερίδες των Χριστών, πως λέγει, ως δυσχριστών αποκτήνει. Είναι δυσχριστός ο Χριστός. Είδατε που επεκράτησε τώρα τι μου ήρθε. Από τον 19ο αιώνα ο όρος Χριστός πολίτης, με ήττα. Σημαίνει ο εύκολος, ο ευκολοχρησιμοποίητος. Χριστός πολίτης είναι ο εύκολα υποτασσόμενος, ο μη αντιδρών και δεχόμενος οποιαδήποτε εντολή και επιρροή. Τέτοιους πολίτες θέλουν οι κυβερνώντες, οποιοδήποτε κράτος, οποιοδήποτε έθνος. Ο Χριστός όμως είναι δυσχριστός. Δεν μπορεί να τον πάρει ο άλλος και να τον διαπλάσει και να τον διαμορφώσει όπως ο ίδιος θέλει. Χριστιανός είναι αυτός ο οποίος δεν μεταπλάσσεται ανάλογα με τις ορέξεις των αρχόντων του κόσμου, αλλά είναι αυτός όπως τον διαμορφώνει η σχέση του με τον Ιησού Χριστό. Οι άρχοντες λοιπόν του κόσμου συνοστίζονται, Φαρισαίοι και Σαδουκαίοι. Και οι δύο πλευρές τώρα εργάζονται για το πώς θα οδηγήσουμε τον Χριστό στη Σταύρωση. Οι Φαρισαίοι του προτείνουν το μέσο για να τον παγιδέψουν, την παγίδα, του δίνουν την παγίδα του κίνσου, του νομίσματος. Έξεστη δούνε εκείνσον το Κέσαρι. Εκείνοι ήσαν οι εθνικιστές και βλέπανε τους Ρωμαίους όπως ήσαν βέβαια κατακτητές. Και άρα του λένε εσύ τι κάνεις. Δεν τον έβλεπαν με λεφτά ο Χριστός να ασχολείται. Για τον εαυτό του βέβαια. Πρέπει να δίνουμε φόρο στον Κέσαρα ή όχι. Τώρα βρήκανε να παγιδεύσουν. Καταλάβατε. Και ο Χριστός εις τους λέει. Θα σας ρωτήσω κι εγώ κάτι. Το νόμισμα, δείξτε μου ένα νόμισμα, δεν είχε νομίσματα ο Χριστός, τίποτε πάνω του. Του δείχνουν ένα νόμισμα που έχει δύο όψεις, κορώνα γράμματα που λέμε. Λέει, τίνος είναι η μορφή και η επιγραφή. Του λένε του Κέσαρος. Απόδοτε τα Κέσαρος Κέσαρη και τα του Θεού το Θεό. Βλέπετε ότι δεν είναι ότι δεν ξέρουμε γράμματα. Θέλουμε να κατευθύνουμε το πράγμα εκεί που θέλουμε εμείς. Γι' αυτό δεν το λέμε σωστά. Δεν είπε ο Χριστός δότε. Ελληνικά, δώστε στον Κέσαρα αυτό που του ανήκει, αλλά είπε απόδοτε, ξαναδώστε στον Κέσαρα. Άμα εγώ σήμερα δείχνω ευρώ, κάποτε λέγαμε μάρκα, και έδειχνα την εξάρτησή μου, ήμουν εκεί και σπούδαζα από τη Γερμανία, που είχε μάρκα. Τώρα η Γερμανία ηγείται της υποθέσεως του ευρώ. Όταν λέμε ευρώ δεν είναι πλέον ελληνικό νόμισμα, αλλά το πήραμε κι εμείς, γιατί μας το επέβαλα κάποιοι. Αλλά το νόμισμα το ευρώ σημαίνει την εξάρτηση και υποδούλωσή μου σε ξένους κατακτητές. Αυτός που έχει το νόμισμα και παράγει και αναπαράγει το νόμισμα είναι εκείνος που κυβερνάει. Το καταλάβουμε. Επομένως, δείχνοντας το νόμισμα, δείχναν ότι είναι δούλοι στον Κέσαρα. Δεν ήταν εβραϊκό νόμισμα, ήταν ρωμαϊκό. Και τους λέει ξαναδώστε πάλι στον Κέσαρα αυτό που είναι δικό του. Ποιο είναι δικό του, το νόμισμα. Πληρώστε το πόρο σας. Αλλά ο άνθρωπος δεν είναι νόμισμα του Κέσαρος, του οποιοδήποτε Κέσαρος. Εμείς όλοι, μαύροι, άσπροι, κίτρινοι, όλος ο κόσμος, έχουμε τη μορφή, την κατασκευή που μας έδωσε ο μεγάλος πατέρας μας και δημιουργός μας ο Θεός. Εμείς είμαστε εικόνες του Θεού. Δεν λέγονται ο άνθρωπος εικόν Χριστού. Και έτσι είναι. Επομένως, δώστε στον Κέσαρα το νόμισμά του, πληρώστε το πόρο σας, να είστε νόμιμοι πολίτες, αλλά δώστε και στο Θεό το δικό του νόμισμα. Ποιος είναι νόμισμα του Θεού, ο άνθρωπος. Βλέπετε ότι βγαίνει ολόκληρη η θεολογία μέσα από τον λόγο του Χριστού μας και μόνο οι Άγιοι μπορούν να το καταλάβουν.
Έρχονται οι Σαδουκαίοι. Οι Σαδουκαίοι του λένε ένα θρησκευτικό ψευδοπρόβλημα. Μια γυναίκα μετά τον ένα, άντρα μετά τον άλλο, πήρε 7 αδέλφια. Και όλοι ήταν σύζυγοι της. Ξέρετε, αυτό στα εβραϊκά, να μην το μπερδέψουμε, λέγεται λεβιρατικός γάμος. Υπήρχε ο νόμος, γιατί ήταν η ατεκνία, ήταν κατάρα. Και για τις γυναίκες τις θύρες, θα θυμάστε αυτά, αλλά και για τους άνδρες. Το να μην αποκτήσεις παιδί ήταν κατάρα. Λοιπόν, για να μείνεις σπόρος, σπορά στην οικογένεια, πεθαίνει ο ένας σύζυγος και αν έχει αδελφό, ο αδελφός υποχρεούται να πάρει τη γυναίκα του αδελφού του και να αναστήσει σπέρμα το αδελφό αυτού. Δηλαδή, αυτό ήταν, εγώ δεν θα το έκανα, αντί να βγάλω παιδί δικό μου, έπρεπε να αναστήσω παιδί για τον αδελφό μου, για να μην γίνει άτεκνος ο αδελφός μου. Τώρα, το λέω χαριναστείο. Αυτή είναι η έννοια, 7 αδέλφια. Λέει εις την Βασιλεία των Ουρανών, τίνος είναι γυνή, αφού 7 αδέλφια τα είχε συζύγους. Και λέει, στη Βασιλεία του Θεού ούτε παντρεύονται, ούτε ξεπαντρεύονται, ούτε οδηγούν σε γάμο. Δεν καταλαβαίνετε τι είναι η Βασιλεία του Θεού. Τους ευτελίζει, τους εξευτελίζει δηλαδή και τους Φαρισαίους. Κοιτάξτε, ο Χριστός είναι ο μεγαλύτερος λεβέντης της ιστορίας. Ο Χριστός δεν είναι ένας δειλός φοβιτσιάρης που δέχεται τα πάντα, αλλά είναι παράδειγμα γενναιότητος. Οι ήρωες του 21 πρότυπο είχαν τηρουμένων των αναλογιών των Ιησού Χριστών. Ο Χριστός δεν είναι μόνο γλυκύλαδος, επαναστατούσα παλαιά που από κάπου προήρχε, το να μην θίξω τώρα, και λέγανε ο γλυκύτατος Ιησούς, ιεροκήρυκες, ο γλυκύτατος Ιησούς. Όχι, δεν είναι γλυκύτατος, μωρόβραστος ο Χριστός, αλλά λέει τα σίκα σίκα, την αλήθεια, εν αγάπη. Άλλο η αγάπη, να τον βλέπεις και να καταλαβαίνεις ότι είσαι δικός του και σε αγαπάει και είναι δικός σου, αλλά ο Χριστός είναι και αποστομωτής. Τους βάζει στη θέση τους. Και μάλιστα Φαρισαίους και Σαδουκαίους, ποτέ δεν μίλησε ο Χριστός με τόση ετοιμότητα αλλά και ακρίβεια και με τόση δυναμικότητα όσο στην πολιτική ηγεσία της εποχής εκείνης. Ότι θέλεις να κυβερνήσεις, γιατί να κυβερνήσεις? Για την τσέπη σου ή για να θυσιαστείς για την πατρίδα? Κρατήστε το αυτό. Δεν το σκεφτόμεθα βέβαια, δεν έχω ελπίδα ότι θα το κρατήσετε για πολύ, αλλά εν πάση περιπτώσει, για ποιον θέλεις να κυβερνήσεις, η Ελλάδα και η πατρίδα? Το κόμμα είναι και η τσέπη είναι πάνω απ' όλα. Συγγνώμη, δεν μιλώ για την Ελλάδα του 2016. Μιλώ για την παντοτινή Ελλάδα από τότε που δημιουργήθηκε, 1836, δημιουργήθηκε κράτος. Για αυτή την Ελλάδα μιλώ. Και σε όλο τον κόσμο. Σπανίως βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι εισέρχονται πλούσιοι στην πολιτική και πεθαίνουν φτωχοί. Αυτό το κάνουν οι Άγιοι Πατέρες, Βασίλειοι Χρυσόστομοι. Μπαίνουν πλούσιοι, κτήματα κλπ. Και πεθαίνουν πάμπτωχοι. Εμείς και η ηγεσία κάθε μορφής μπαίνουμε πάμπτωχοι και πεθαίνουμε πλούσιοι. Γιατί δεν εφαρμόζεται ποτέ το πόθεν έσχος? Μα θα μου πει κάποιος τώρα, και ίσως κάποιος που ήρθε για πρώτη φορά, μα και τη Μεγάλη Εβδομάδα μιλούμε. Ναι, αυτή είναι η Μεγάλη Εβδομάδα. Με τη μία σταυρώνουμε τον Ιησού Χριστόν υποτασσόμενοι σε ανώμους άρχοντες, δεν είπα να πάρουν όπλα, αλλά όχι και εξαιστήσει. Δεν σου επιτρέπεται να μας κοροϊδεύεις όλους. Από τη μία λοιπόν ζούμε σε αυτή την αθλειότητα και κάποιος θα πει άλλη είναι η Μεγάλη Εβδομάδα. Όχι, αυτή είναι η Μεγάλη Εβδομάδα. Δεν μας θέλει. Εδώ δεν είστε λαϊκών υπνοτήριων, ούτε με τον Παπαθανάση και τους συνεργάτες του, ούτε με τον Παπαγιώργη. Εδώ είναι για να ξυπνάμε και να καταλαβαίνουμε τα πράγματα και όχι για να πάρουμε χάπι υπνοτικό για να κοιμηθούμε. Ο Χριστός όχι μόνο γλυκής λοιπόν, αλλά και αποστομωτής. Η πατερική συνέχεια, για να καταλάβετε πώς οι Άγιοι, με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, η πατερική συνέχεια. Οι Άγιοι είναι εκείνοι οι οποίοι με τη χάρη του Θεού μιμούνται, ζουν δηλαδή τον Ιησού Χριστό. Ένα παράδειγμα, υπάρχει τρυφερότερη μορφή και γλυκύτερη από τον Άγιον Ιωάννη τον Ευαγγελιστή? Θα της πει η μητέρα, να παιδί σου από τώρα και μπρος θα είναι ο Ιωάννης, και στον Ιωάννη, Ιωάννη θα πάρεις την μάνα μου και θα είναι μητέρα δική σου. Τακτοποιεί τα πάντα ο Χριστός. Και ο Ιωάννης Πέργυρος
είχε πάει σε ένα δημόσιο βαλανίο, δεν είχαν στα σπίτια λουτρά κλπ. Και αυτός, ανάγκη είχε, άνθρωπος ήταν, να πάει στο λουτρό. Και όπως έμπαινε μέσα, ξεπετάγεται ένας μεγάλος αιρετικός βλάσιμος, ο Μαρκίων. Ο Μαρκίων τον ήξερε ποιος είναι. Ο Ιωάννης δεν τον γνώριζε. Βλέπετε, δεν γίνεται θαύμα να τον μάθει. Θα αποκαλυφθεί μετά ο Μαρκίων. Και με το θράσος που συμβαίνει και σήμερα, του θρασιτά του νεοτέρου, έβλεπε 100 χρονών γέροντα και του λέει ο Μαρκίων, του λέει, γινώσκεις με, με ξέρεις ποιος είμαι, ακούστε θράσος, γινώσκεις με. Και ο Ιωάννης του λέει, γινώσκωσε τον πρωτότοκον του σατανά. Με τόση λεπτότητα, savoir vivre κολονεκιώτικο. Του είπε, σε ξέρω, είσαι το πρώτο παιδί του διαβόλου, αρχιδιάβολου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ο εκκλησιαστικός άνθρωπος που δεν πονάει για όσα γίνονται, δεν είπα να πάρει πιστόλι, αλλά που δεν πονάει και αντιμετωπίζει με τρυφερότητα κάποια καθάρματα κληρικών όπως εγώ και λαϊκών, αυτός δεν είναι πνευματικός άνθρωπος, είναι δαίμονας. Έχει φτάσει να γίνει γκουρού χωρίς ακόμη να το πάρει είδηση. Για να τελειώσουμε κάπου. Μεγάλη Τετάρτη, η αντίθεση του Ιούδα και της πόρνης. Η φανέρωση της ανθρώπινης ψυχής, δηλαδή στη σχέση της με τον Θεό. Και η πόρνη και ο Ιούδας. Η πόρνη είναι εκείνη που συλλαμβάνει, διαισθάνεται πού πηγαίνει ο Χριστός, ότι πάει για να πεθάνει. Τον έχουν καταδικάσει σε θάνατο. Αυτό το διαβάζει η πόρνη. Ένας άνθρωπος που θα περίμενε ο άλλος να πει, που μπορεί να κάνει και γυναίκα κιόλας. Σου λέει γυναίκα, τώρα θα σκεφτεί, κι όμως. Ανατρέπονται όλα τα κακά δεδομένα της κοινωνίας, μία γυναίκα και μάλιστα πόρνη, εξευτελισμένη μέσα στον κόσμο, είναι εκείνη που διαισθάνεται πού πηγαίνει ο Χριστός. Οι μαθηταί όμως, οι Κασιανοί, θα ακούσουμε την συνεσθωμένη θεότητα. Συλλαμβάνει τη θεότητά σου, δηλαδή έπιασε η πόρνη ότι ο Χριστός είναι Θεός. Οι άλλοι ούτε θέλανε να το ακούσουν. Οι μαθηταί μένουν ανυποψίαστοι για τα γεγονότα. Εγκλωβισμένοι σε αυταπάτες ενός επιπόλαιου κοινωνισμού στο πρόσωπο του Ιούδα. Γιατί το δώσαμε χρήματα, δώσατε χρήματα να πάρετε αυτό το μύρο. Βέβαια και εγώ έλεγα στην εκκλησιά μου και το πιστεύω. Η μεγάλη εβδομάδα δεν είναι πώς θα στολίσουμε καλύτερα τον επιτάφιο. Εντάξει, θα τιμήσουμε τον Χριστό, αλλά και ξύλινος, αστόλιστος ο επιτάφιος δοξάζει τον Χριστό. Και μάλιστα όσο περισσότερο στην φυσικότητα πάμε, τόσο καταλαβαίνουμε τι έπαθε ο Θεός και τι δέχτηκε ο Θεός μας για μας. Εμείς εξαντλούμε να στολίσουμε και να λέμε ποια εκκλησία έχει τον καλύτερο επιτάφιο. Αυτά τα ζούμε και στα επτάνησα, ξέρετε, που λιτανεύονται και ο ένας επιτάφιος συναντά τον άλλον και πάνε από τον ένα στον άλλο κόσμο για να δουν ποιος είναι καλύτερος, καλύτερα στολισμένος. Λοιπόν, αφήστε που φτάνουμε. Η πόρνη ιεραρχεί τα πράγματα και προτάσει την σωτηρία. Χωρίς απάρνηση του εαυτού μας δεν προσεγγίζεται ο Χριστός. Αυτό, από αυτό πάσχει ο Ιούδας. Εάν δεν αρνηθείς τον εαυτό σου, απαρνησάς τον εαυτό. Τι σημαίνει, τα πάθη μου, τις κακίες μου, την αθλειότητά μου, τους ανώμους πόθους μου ή ασδήποτε φύσεως, εάν δεν τα πετάξω, τη συμπεριφορά μου, το λέω για μένα, εάν δεν τα πετάξω όλα αυτά, δεν μπορώ να πλησιάσω τον Χριστό. Ο Ιούδας όμως κρατάει την φιλαργυρία, την γνώση της φιλαργυρίας. Το αστείο είναι ότι πολλοί κοινωνιστές, χριστιανοί κοινωνιστές, προσπαθούν χρόνια τώρα και αιώνες να δώσουν μια κοινωνιστική, μαρξιστική, σοσιαλιστική, οποιαδήποτε ερμηνεία της περιπτώσεως του Ιούδα. Ο Ιούδας τούτο, ο Ιούδας το άλλο. Αρκούσε ένα πάθος, η φιλαργυρία, λέει ο Απόστολος Παύλος, ρίζα πάντων των κακών είναι η φιλαργυρία. Αρκούσε η φιλαργυρία για να οδηγήσει τον Ιούδα εκεί που τον οδήγησε. Τώρα τι βγαίνει από αυτό, πόρνη και Ιούδας. Καμία ανθρώπινη βεβαιότητα δεν υπάρχει. Καμία βεβαιότητα δεν έχει ο άνθρωπος. Δεν είμαστε αγάλματα. Ότι σταθεροποιηθήκαμε σε έναν τρόπο συμπεριφοράς και δεν πρόκειται να αλλάξουμε. Και αυτό βλέπετε από τα θέματα τα οποία βρίσκουν τη μεγαλύτερη ανάπτυξη
ή στην υμνογραφία της Μεγάλης Εβδομάδος είναι Ιούδα και Πόλου. Προσφέρει πάρα πολλά. Σας παρακαλώ, προσέξτε αυτή τη χρονιά τα κείμενα. Οι τίτλοι μένουν συνήθως γενή περιεχομένου. Αυτοκράτορας, βασιλέας, πρόεδρος δημοκρατίας, καθηγητής πανεπιστημίου, κοσμήτορας, πρίτανης κλπ. Και όπως όλα αυτά μπορεί να είναι ανοησίες και χειρότερα από τις ανοησίες. Να μείνουν δηλαδή χωρίς περιεχόμενο. Απόστολος δεν ήταν ο Ιούδας. Κι όμως όση σχέση έχω εγώ με τα αερόστατα, είχε ο Ιούδας με την Αποστολή και τον Απόστολο. Η σωτηρία λοιπόν δεν είναι δική μας. Είναι καρπός της Θείας Αγάπης. Και αυτό αποδεικνύει η πόρνη. Και ο ληστής επί του Σταυρού. Ένας τύπος παράλληλος με την πόρνη είναι ο ληστής. Τι λέει λοιπόν ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος? Το όλον σχεδόν δε το παν του Θεού εστί. Ημίν δε μικρόν τι αφήκε. Όλος τη σωτηρία μας ανήκει στον Θεό. Αν δεν υπήρχε ο Θεός δεν θα μπορούσαμε να γεμίσουμε από Θεό να σωθούμε. Σε μας άφησε κάτι μικρό. Την ταπείνωση της πόρνης και την έκφραση της αγάπης προς τον Θεό και σωτήρα της, και δεύτερον τον ληστήν επί του Σταυρού την ομολογία του. Θα ακούσουμε ότι ο ληστής εσώθη βαλών κλίδα, ίνιξε παραδείσου πύλας, βαλών κλίδα το μνήστητή μου. Με το μνήστητή μου ο ληστής ανοίγει τον παράδεισο. Την Μεγάλη Πέμπτη τα άχραντα πάθη, η ολοκλήρωση της Θείας Αγάπης. Ο νυπτήρας πλύνει τα πόδια, νύπτει τα πόδια. Και είναι, και τότε υπήρχε στην ελληνική κοινωνία, αλλά και στους Εβραίους, ερχόντανε ο ξένος λασπωμένος, δεν είχαν παπούτσια όπως εμείς, σάνταλα μπορούν να φορούσαν στην καλύτερη περίπτωση, και πώς θα έπεφτε στο ανάκλιντρον, έτσι τρώγανε. Ξέρετε, η εικόνα του Λεωνάρδου Νταβίντσι είναι απάτη. Δεν είναι, εντάξει, ζωγράφος καλός. Αλλά η εικόνα που δείχνει σκαμνάκια και καρέκλες να κάθονται οι μαθητές, απάτη, δεν είναι κάθοντο. Γι' αυτό όπως ήταν ο Χριστός, είχαν στο αριστερό χέρι στη ρίζα του και στο δεξί βουτούσαν στην πιατέλα που ήταν μπροστά το ψωμί. Και γι' αυτό και ο Ιούδας βουτάει σε μια στιγμή και αγγίζει το χέρι του Ιούδα, είναι το τριβλίο, αγγίζει τη χείρα του Χριστού. Και ο Ιωάννης που ήταν από εδώ σκύβει και του λέει του Χριστού, ποιος θα σε προδώσει, πες μας. Γι' αυτό λέει πεσών επί το στήθος αυτού. Εάν κάποιος είναι καθισμένος όπως καλή ώρα εμείς, πρέπει να έρθει ο άλλος να μαγκαλιάσει να πέσει στο στήθος του. Δεν έκανε τέτοια κίνηση, αλλά έγινε και το κεφάλι του ακούμπησε στο στήθος του Ιησού Χριστού. Καταλάβατε λοιπόν, ο καημένος τον Νταβίντσι τα έκαμε φράγκικα και αυτά τις αναγεννήσεως μας άλλαξε και την ιστορία. Δεν είναι κακό να τα λέμε τα πράγματα ιστορικά όπως συνέβησαν. Έτσι λοιπόν ο νηπτήρας, το έργο των δούλων. Και ο Χριστός λέει αυτό που έκανα εγώ σε εσάς, να το κάνετε και εσείς στους άλλους. Γι' αυτό είχε πει, τα ακούσαμε προχτές, λίγες μέρες πρώτου της Μεγάλης Εβδομάδος πρώτων παθών, λέει ο θέλων εν ημίν είναι πρώτος, γενέστο πάντων δούλος, όχι διάκονος, δούλος. Θα είσαι δούλος, θα αισθάνεσαι δούλος του άλλου και τότε θα είσαι πραγματικά πρώτος. Και αυτό ισχύει καθολικά στη ζωή μας. Ο Πέτρος, και αυτό έχει σημασία, η άρνηση του Πέτρου. Του λέει, όχι, δεν να σου επιτρέψω, ακούστε, θράσος, πρώτης Πεντηκοστής, θράσος, άνθρωπος. Βλέπετε, δεν καλύπτει, τα Ευαγγέλια δεν καλύπτουν τους χαρακτήρες και τη συμπεριφορά. Ο Πέτρος έπεφτε πρώτα στη θάλασσα και μετά σκεφτότανε που πάει. Ήτανε τύπος, έχουμε πολλούς, έχω έναν ανιφιό παντουπής, πες από το πάνω νόρο που θα πέσει ο άνθρωπος, είναι πρόθυμος. Και μετά λέει, πού πάω ρε παιδιά. Αυτό το λέγω λοιπόν για να δούμε τον χαρακτήρα του Πέτρου. Δεν θα σου επιτρέψω, και του λέει ο Χριστός, άκουσε Πέτρε. Εάν δεν σου κλείνω τα πόδια και σένα, δεν έχεις θέση μαζί μου. Και τότε ο Πέτρος του λέει, τότε κατάλαβε. Όχι μόνο τα πόδια μου, αλλά και τα σχήρα μου και το σώμα μου. Μιλήνε τα όλα, αφού το θέλεις εσύ. Έπρεπε να δεχθεί αυτό που κάνει ο Χριστός, να υποταχθεί στο θέλημα του Χριστού. Ο σύγχρονος άνθρωπος πάσχει, όλοι μας πάσχουν από μία σχιζοφρένεια που χαρακτηρίζεται, δηλαδή είμαστε διασπασμένοι εσωτερικά με κύριο χαρακτηριστικό μία μόνιμη επανάσταση. Άρα ο Χριστός, για να κλείσω, προσφέρει άλλο τύπο ανθρώπου.
Αυτός είναι ο τύπος των Αποστόλων μετά την Πεντηκοστή. Αυτός είναι ο τύπος όλων των Αγίων. Είναι το κάτι άλλο. Ο νέος άνθρωπος, ο κενός άνθρωπος, ο εν Χριστώ άνθρωπος. Υπάρχουν και άλλες μορφές του πάθους. Μία από αυτές, βιαστικά, είναι ο Πιλάτος. Ο Πιλάτος, ο γαϊμένος, είναι το αβουλότερο πλάσμα ηγεσίας μέσα στον κόσμο. Ο πιο άβουλος ηγέτης του κόσμου, ο Πιλάτος. Έχει εξουσία, ρωμαϊκή εξουσία, δικτατορία, κυβερνά τον κόσμο. Και λες, ναι μεν, αλλά. Ο Πιλάτος λοιπόν είναι εκείνος ο οποίος παρερμηνεύει τον ρόλο της εξουσίας. Του λέει, έχω δικαίωμα, του λέει του Χριστού, γιατί σε κάποια στιγμή προκλήθηκε από την στάση του Χριστού που εσύ όπα. Ξέρετε, ο κάθε κατηγορούμενος, το βλέπουμε και τώρα που συλλαμβάνουν έναν ύποπτο για κάποιο έγκλημα και βάζει τις φωνές. Οι Γάλλοι έχουν ένα ωραίο που λέει ο Λουδοβίκος ο 14ος, πολλά λες, άρα έχεις άδικο. Όποιος φωνάζει περισσότερο σημαίνει ότι έχει άδικο. Λοιπόν, ο Πιλάτος βλέπει τον Χριστό που εσύ όπα και του λέει, δεν καταλαβαίνεις ότι έχω εξουσία να σε σταυρώσω ή να σε ελευθερώσω. Εκεί το καταλαβαίνει την εξουσία του Πιλάτος. Και ο Χριστός του λέει, δεν θα είχες εξουσία καμία αν δεν σου έδινε, σου επέτρεπε δηλαδή ο πατήρ μου, ο Θεός, να κάνεις αυτό που κάνεις. Και εξουδετερώνεται τελείως η εξουσία του Πιλάτου. Είναι τυπικό παράδειγμα λοιπόν των αρχόντων του κόσμου. Θράσος εις την άσκηση της εξουσίας, αλλά και έπαρση, ναι, και έπαρση στην άσκηση της εξουσίας, αλλά αδυναμία να ενεργήσουν με βάση την εξουσία που έχουν. Η Ορθοδοξία μας δίνει έναν άλλο τύπο άρχοντος. Είναι η ακολουθία εγκαταστάσεως των αρχόντων. Ξέρετε, τα έβγαλαν όλα, δεν τους χρειάζονται. Και η χτεσινή και η σημερινή και η αυριανή, τα έβγαλαν όλα. Κάναμε έναν αγιασμό εις τον πρόεδρο της κοινότητος ή στον δήμαρχο. Και λέμε στις ευχές αυτές, αυτό συντάχθηκε μετά την Επανάσταση. Ευλογημένος εκείνος που συνέταξε τα κείμενα, πατέρ Αθανάση, ήξερε θεολογία. Και τι λέει, «Σι εδωκασιμήν εξουσίαν κατά την καρδίαν ημών». Άρχοντα, συγγνώμη, κατά την καρδίαν ημών. Χρυσόστομος, όποιος είναι ο λαός, αυτή είναι και η άρχοντας. Τι παραπονούμε. Θέλουμε καλύτερους από αυτούς που είμαστε εμείς. Αλλά οι άρχοντες που μας έδωσας και τώρα παρακαλούμε το Θεό να τους ευλογήσει, λέει η ευχή, διακονισάτωσαν και ου διακονηθήτωσαν. Να μας διακονούν, να είναι υπηρέτε μας και όχι να τους διακονούμε και να τους υπηρετούμε εμείς. Αυτή είναι η ελληνοορθόδοξη παράδοση. Βλέπετε γιατί θέλουμε. Χωρισμό εκκλησίας πολιτείας, να πεθάνουν, να βγουν τα κείμενα. Οι άνομοι, το λέω χαρακτηριστικά, οι άνομοι, οι ξεφτύλες του κόσμου αυτού που δεν είναι άξιοι ούτε το παπούτσι τους να φορέσουν, θέλουν να φύγουν όλα αυτά. Γιατί είναι ο έλεγχος, ο μόνιμος έλεγχος και για τους παπάδες και για τους λαϊκούς, τους άρχοντες. Διακονισάτωσαν και ου διακονηθήτωσαν. Η Θεοτόκος είναι στο σταυρό, μητροπρεμπός εθρήνη. Οι βαθύτριες γίνονται μυροφόρες με πρώτη την άλλη Μαρία. Η άλλη Μαρία κατά τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά είναι η Παναγία. Οπότε λοιπόν έχουμε τις γυναίκες που γίνονται άντρες στην ενέργειά τους, όχι με αλλαγή φύλου, στην ενέργειά τους γίνονται άντρες και εξευτελίζουν εμάς που λεγόμαστε ισχυρό φύλο και δυνατή κλπ. Διότι οι μαθητές κρυβόντουσαν σαν πρόβατα και οι γυναίκες ενεργούν σαν νεοντάρια. Αυτή είναι η αβεβαιότητα των ανθρωπίνων πραγμάτων. Αυτή είναι η λατρεία μας και αυτή είναι η μεγάλη εβδομάδα. Μπαίνουμε σε ένα πλοίο και ταξιδεύουμε προς την χάρη του Θεού. Και μακάρι εκείνοι που θα κάνουν αυτό το ταξίδι και θα δεχτούν την χάρη και ευλογία του Χριστού. Χωρίς βίωση αυτών των ημερών δεν υπάρχει δυνατότητα επαφής με τον Χριστό μας, σωτηρίες. Η Ανάσταση δεν είναι το τσούγκρισμα των αυγών. Μένει έξω άλλος, έθιμα λέει. Κατέθιμον χριστιανοί. Τσουγκρίζουμε τα αυγά. Ο πρώτος που τσουγκρίζει το αυγό μαζί μας είναι ο διάβολος. Χαρά του διαβόλου είναι να γίνει κάτι απ' έξω, το τσούγκρισμα. Το θέμα είναι ότι αναστέλλεται ο Χριστός για να μην τσουγκρίζουμε ο ένας το κεφάλι του στο κεφάλι του άλλου. Εμείς μεταβάλλουμε σε αυγά τα κεφάλια των άλλων. Και σπάμε κεφάλια. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, να μην πω περισσότερα,
Το θέμα είναι πώς θα ζήσουμε αυτές τις μέρες. Και εύχομαι και στον εαυτό μου πρώτα απ' όλα που είπα αυτά τα λόγια πατερικά και στον εαυτό σας και στους σεβαστούς πατέρες, τον πατέρα Αθανάσιο και τους συνεργάτες του, να ζήσουμε εν Χριστώ τα πάθη και την Ανάσταση του Χριστού μας. Καλή Ανάσταση. Μήπως κάτι που σας είπα προκάλεσε, πώς να το πω, απορία αν είναι σωστό ή όχι. Αν έχετε κάποια απορία τέτοια, τη δέχομαι για να μην φύγουμε μέρες που είναι χωρίς να καταλάβουμε ένα προβάδιο. Εάν υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, λοιπόν και πάλι καλή ανάσταση. Η εκπόμπη των Αγίων Πατέρων Θεών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέγξον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλό πάλι. Ξέρετε, κάποιοι, ακούστε το αυτό, και πολλοί δεξιοί ή συντηρητικοί, φέστε τους όπως θέλετε, είναι οι νεοειδωλολάτρες μας, δεν χρησιμοποιούν τη λέξη Πάσχα, γιατί είναι εβραϊκή λέει η λέξη. Και όμως Πάσχα σημαίνει πέρασμα. Πες το πέρασμα. Το καταλάβατε μέχρι ποιου σημείου φτάνουμε. Γι' αυτό εμείς ως Ορθόδοξοι λέμε για τους Εβραίους το Φάσκα, των νομικών, για να μην πούμε Πάσχα, διότι το Πάσχα είναι πλέον χριστιανικό και σημαίνει πέρασμα από την ζωή του θανάτου στη ζωή της αληθινής ζωής. Να είστε καλά. Καλή Ανάσταση, Πάτρε.